Ενισχύει το παιδί την παρατηρητικότητά του παίζοντας? Ακόμα αναρωτιέστε? Προφανώς και ναι. Αφού το παιδί το ενδιαφέρει το παιχνίδι, το επιλέγει, το αφορά, περνάει καλά μέσα σε αυτό, φυσικά και ενισχύει την παρατηρητικότητά του. Μαθαίνει τα σχήματα, τα χρώματα, τις υφές, αγγίζει, νιώθει και διεγείρει τις αισθήσεις του. Για παράδειγμα, με το παιχνίδι «Νιώσε και μάντεψε», διαφορετικές αισθήσεις διεγείρονται. Επίσης, μέσα στο παιχνίδι, το παιδί ταξινομεί, διακρίνει, μαθαίνει και επιλέγει. Και ξέρετε και κάτι, ο Λουκάς, που είναι η μασκότ της Plant Toys, μου είπε να σας πω ότι μέσα στο παιχνίδι τα παιδιά έχουν χώρο για ιδέες, για πειραματισμούς και για ελεύθερη έκφραση και δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος και υψηλότερη μορφή διεργασίας για να μάθει κανείς τον εαυτό του και τον κόσμο.